Λοιπόν, φίλες και φίλοι του Μπεταράδες, γεια σας. Έχουμε το μοναδικό βίντεο για τον Ευρωπαίο Ολυμπιακό, τον εκπρόσωπό μας στην Ευρώπη, τον μεγάλο πρέσβη της Ελλάδος, όσο και αν κάποιος πονάει αυτό, όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Αυτά είναι το Αριστοτέλη συνήθως, αλλά τώρα που λείπει ο Αριστοτέλης πρέπει να πάρω εγώ το ρόλο του, να προκαλώ τον κόσμο, αν και δεν το έχω αυτό το πράγμα. Εγώ γενικά είμαι, όπως ξέρω, δεν είμαι προκλητικός, εγώ είμαι καλό παιδί. Είμαι λίγο ήρωνας καμιάς φορές, αλλά εντάξει, τώρα είμαι καλό παιδί που λείπει ο Αριστοτέλης, πρέπει να το παίξω λίγο καλό παιδί. Λοιπόν, έχουμε έκπληξη σήμερα στο σημερινό βιντεάκι, αλλά πριν την έκπληξη θέλω να πω σε όλους ότι αν θέλετε να δείτε αυτό το εκπληκτικό βιντεάκι του Ολυμπιακού με τη Λουτογκόριτς, το πρώτο παιχνίδι, για τον τρίτο προκριματικό Champions League, πρέπει να κάνετε όλοι subscribe, παιδιά. Όλοι subscribe. Θέλουμε το subscribe σας, την εγγραφή σας, να φτάσουμε 100.000, να δώσουμε ένα αμάξι δώρο και να πάρουμε και την πλακέτα. Σπάστε το subscribe. Όσα περισσότερα subscribe έχετε, παππούδες, γιαγιάδες, βαφτισιμιούς, ξαδέρφες, ανήψια, όποιος δεν έχει κάνει subscribe, όλοι subscribe betarades.gr. Γιατί σήμερα έχω εκλεκτό καλεσμένο τον καλό φίλο και συνάδελφο Ηρακλή Αντίπα. Γεια σου, Ηρακλή. Καλημέρα, Θοδωρή μου. Τι έγινε, τι κάνεις? Δεν έχω καταλάβει γιατί δικαιολογήσω, γιατί έχω ακούσει τον πολύ ωραίο σου πρόλογο. Ναι. Ούτε εγώ δεν θα τα έλεγα έτσι. Ωραία, δηλαδή αυτά με τους Ευρωπαίους Ολυμπιακούς, ο εκπρόσωπος. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Γιατί δικαιολογήσω? Δεν έχω καταλάβει τον λόγο. Εντάξει, παιδί μου, μπορεί κάποιοι Παναθηναϊκοί τώρα, επειδή έχουν να βγουν καιρό στην Ευρώπη, να λένε ότι εμείς είχαμε αυτόν τον τίτλο του εκπροσώπου και του πρέσβη, και επειδή έχουμε να βγούμε καιρό στην Ευρώπη, μας τον έχει πάρει Ολυμπιακός. Αδίκως. Αλήθειες λες. Οι αλήθειες πονάνε καμιά φορά, φίλε Ηρακλή, έτσι. Πονάνε. Χρόνια τώρα, να ξέρεις. Λοιπόν, έχω ενημερωθεί ότι ετοιμάζεις road trip για Βουλγαρία. Αληθεύει? Σχεδόν τελειωμένο είναι. Α, ναι. Τα ξενοδοχεία έχουν μείνει. για τον ευρωληπτικό με τη Λουντογκόρετς. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, είναι ωραία, ξέρεις, ναι, τέτοια ταξίδια, μωρέ. Άμα μπορείς να το κάνει κάποιος, είναι εντελώς διαφορετικό από το να πάρω το αεροπλάνο, πάω στη Σόφια, αλλά και από το Σόφια, Ράζγκρατ, ναι, πώς λέγεται εκεί που είναι η Λουντογκόρετς. Είναι 330 χιλιόμετρα. Δεν το λες και δίπλα. Όχι, ναι. Άρα περίμενε. Αυτό που είπες τώρα είναι πιο κοντά στη Θεσσαλονίκη, δηλαδή. Εγώ θα πάω το κλασικό από εκεί που ψωνίζονται η Θεσσαλονίκη, στα Αρμάνι. Ναι, μπορεί τα Αρμάνι εκεί πέρα και όλα αυτά. Και επειδή έχω πάει, να ξέρεις, είναι μια τρομερή εντύπωση στο Σαντάνσκι που όλα τα μαγαζιά ήταν στα ελληνικά. Έχουμε και άλλη πόλη, λέω εγώ, και δεν το έχουμε βάλει χαμπάρι. Όλα ελληνικά είναι, τα λέει ο Βελόπουλος, δεν τον ακούει κανένας. Λοιπόν, τι ήθελα να πω. Το Αζερβαϊτζάν όμως δεν πήγες, την γλίτωσες. Τον γλίτωσες το ταξιδάκι. Εντάξει, ήταν για Αζερβαϊτζάν, επειδή στο Αζερβαϊτζάν δεν δέχονται τουρίστες, έπρεπε να σε προσκαλέσει η ομάδα ή το κράτος για να μπορέσεις να μπεις. Τώρα μιλάμε για τα τωρινά δεδομένα, γιατί με το COVID σε μια εβδομάδα μπορεί να είναι. Αλλά αν κάποιος θέλει να πάει στο μαγευτικό Μπακού. Σωστή. Λοιπόν, αλλά από την άλλη, ήταν ένα ταξίδι που μπορεί να πας μέσω Τουρκίας και από Τουρκία μετά να πάρεις άλλη πτήση για να φτάσεις στο Αζερβαϊτζάν. Πήγανε κάποιοι συνάδελφοι. Ναι. Πώς περάσανε, τι feedback έχεις? Έχω μιλήσει λίγο, αλλά γενικά ήταν πολύ, πολύ ωραία και πολύ καθαρή πόλη. Α, άμα δεν πάει κανένας, δεν πατάει κανένας, καθαρή θα είναι. Σωστό και αυτό. Άμα έχουν κλείσει τα σύνορα, ναι. Ναι, έχεις ένα ποντό, έχεις ένα ποντό. Λοιπόν, αγωνιστικά τον Ολυμπιακό πώς τον είδες αυτά τα δύο παιχνίδια, τα δύο πρώτα επίσημα, το εντός έδρας και το εκτός έδρας, επικράτησε και στα δύο με το 1-0 και με πολλές απουσίες, παρόλα αυτά όμως δεν έδειξε ότι μπορεί να απειληθεί από αυτήν την ομάδα. Το θέμα του Ολυμπιακού είναι ότι μπορεί να του στράβωσαν τα παιχνίδια και πριν το πρώτο μάτς με τις απουσίες που προέκυψαν και κατά τη διάρκεια του αγώνα με την αποβολή του Καμάρα, τον τραυματισμό του Μπουχαλάκη. Δεν κινδύνευσε. Μπορεί η Νεύτσι να είχε την μπάλα στα πόδια, αλλά ευκαιρίες δεν έκανε. Δηλαδή μπορούσε να φτάσει μέχρι την περιοχή, αλλά δεν τον απέλησε τον Ολυμπιακό. Το καλό που έχει η ομάδα του Πειραιά είναι ότι έχει πάρα πολλές λύσεις και ακόμα και άμα χρειαστεί να βάλει το Σισέ αριστερό μπακ όπως συνέβη στον επαναληπτικό, η εικόνα του Ολυμπιακού δεν αλλάζει. Γιατί είναι πολύ καλά δουλεμένη η ομάδα από τον Μαρτίνς, αυτό φαίνεται. Όποιος και να μπει θα έχει το ρόλο του, ξέρει τι πρέπει να κάνει μέσα στο γήπεδο. Φυσικά ο Σισε δεν θα μπορούσε να κάνει όλες τις κούρσες να βγάλει και σέντρες, δηλαδή ή να περάσει και να κάνει και 2-3 τρίπλες και να γίνει Γιωργάτος, όσο και Παναγία δεν γίνονται αυτά, αλλά όμως στάθηκε αξιοπρεπέστατα και θυμίζω ότι τον κόλλο του Μασούρα. Το δημιουργήσε ο ίδιος, ναι. Ναι, αυτό κλείξουμε, ναι. Απλώ έχει γίνει. Ναι. Λοιπόν, ο Ολυμπιακός έβγαλε αυτή την ποιότητα, πέτυχε και τον κόλ και μετά ήταν πάρα πολύ δύσκολο για την Εύση
να βάλει δύο για να πάει το μάτι στην παράταση ή να βάλει τρία για να προκριθεί. Αν δεν κάνω λάθος, ο Σισε χάνει και ένα μαλλί στο δεύτερο ημίχρονο εκεί στο τέλος, ε. Μόνος του που είναι. Ναι, ναι. Εντάξει. Έκανε που έκανε και το έχει, κάνει και το σουτάκι του. Γενικά πάντως ο Ολυμπιακός βγάζει τη Μαρτίνη, γιατί να μιλάμε για τα φρέσκα κουλούρια. Πολύ μεγάλη σοβαρότητα στα ευρωπαϊκά του παιχνίδια. Δεν είναι τυχαίο ότι ο Μαρτίνη είναι αίτητο στα προκριματικά. Δεν έχει χάσει παιχνίδι. Και έχει παίξει και αρκετά με τον Ολυμπιακό. Θυμίζω ότι την πρώτη φορά για τα μπίσω στο Μίλτο Champions League είχε παίξει με την Πλιζέν μια νίκη, μια σοπαλία. Με την Κράτο Λονταρ δύο νίκες. Με την Πασάκη Σεχίρ δύο νίκες. Πέρυσι με την Ομόνια μια νίκη, μια σοπαλία. Τώρα έχει ξεκινήσει πάλι με δύο νίκες. Είναι έμπαντη. Μπορεί κάποιο να πει ότι εντάξει είναι ομάδες οι οποίες είναι μικρές και ότι δεν μπορούν να δημιουργήσουν προβλήματα. Διαφωνώ αριστικά και τον νομίζω το λόγο. Καλά. Ότι το πρόσφατο, πρόσφατο παρελθόν μας έδειξε ότι και άλλες ελληνικές ομάδες παίζουν με μικρές ομάδες. Μα αυτό θέλω να σου πω, ότι Ιούλιο μήνα δεν υπάρχει εύκολο μάτς. Και πόσο μάλλον όταν χάνει βασικά κλειδιά τη ομάδα Ολυμπιακό, αναγκάστηκε να παίξει στον άξονα με παίκτες που δεν θα έπαιζαν. Γιατί ο Κούντε, ενώ έχει έδειξε καλά στοιχεία για ένα μήχρονο, όταν πήρε αυλοκίνητο, είναι ακόμα ανέτοιμο, δεν μπορεί να βγάλει 90 λεπτά. Ο Σουρλή είναι ένα πιτσιρικά πολύ καλό ταλέντο. Αλλά όταν θα είχε μπροστά του τον Καμαρά ή θα είχε μπροστά του τον Μπουχαλάκη ή τον Εμβιλά, δεν θα έπαιζε ο Σουρλής. Πώς θα το κάνουμε τώρα. Σωστό, σωστό. Ναι. Και είναι και μια καλή ευκαιρία για αυτούς που, όπως λες, να δείξουν τι μπορούν να κάνουν όλη τη χρονιά. Γιατί αν ο Ολυμπιακός περάσει στο Μίλου Champions League, θα είναι μια πολύ απαιτητική χρονιά και ίσως θα είναι και μια χρονιά που ο Ολυμπιακός θα χρειαστεί όλο το ρόστερ, το οποίο είναι πλούσιο. Και επίσης δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι βρισκόμαστε σε μια εποχή εντελώς διαφορετική. Ανά πάσα στιγμή μπορεί να σε προκύψουν δυστυχώς προβλήματα με τον κορονοϊό. Και εκεί που να υπολογίζει, ο Μαρτίνης είπε πριν το πρώτο παιχνίδι ότι ήταν οι 72 πιο δύσκολες ώρες της προπονητικής του καριέρας. Ναι, θα σε ρωτούσα γι' αυτό, γιατί μου έκανε εντύπωση μετά από τρία χρόνια ένας προπονητής στον Ολυμπιακό να το λέει αυτό. Μα ο Μαρτίνης είχε δουλέψει με ένα συγκεκριμένο πλάνο την ομάδα και του προέκυψαν προβλήματα. Και αν ήταν οι 72 ώρες πριν το πρώτο παιχνίδι, θεωρώ ότι οι 48 πριν το δεύτερο ήταν ακόμα πιο δύσκολες για τον Μαρτίνς. Ναι. Ναι. Και σκέψου ότι του προέκυψαν προβλήματα και μέσα στο παιχνίδι, με τραυματισμούς και κόκκινο. Ναι, βέβαια. Δηλαδή του είχε καταστραφεί όλο το πλάνο. Παρ' όλα αυτά, όμως, εμένα μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση ο Πορτογάλος που στη συνέντευξη τύπου πριν το μάτς, το δεύτερο, παρά τα πολλά προβλήματα που είχε ο Ολυμπιακός. Και αυτό φάνηκε και από την αποστολή και ποιοι παίκτες που ήταν και στον πάγκο, που ήταν και πιτσιρικάδες. Που είπε ότι εμείς πάμε για την νίκη. Δεν καταλάβουμε, μου λέει, από προβλήματα και από απουσίες. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό για την ψυχολογία και το DNA μιας ομάδας. Και αυτό φάνηκε. Ο Ολυμπιακός πήγε, έπαιξε, έβγαλε την ποιότητά του, προηγήθηκε στο 15 με το Μασούρα. Να θυμίσουμε δηλαδή με Μασούρα, Bet Home και τέτοια. Α, ναι, αυτό ήθελα να σου πω, ότι έβγαλε και το 8 στο Bet Home, γιατί το έχεις δώσει. 8 απόδοση δεν έδινε. 8 έδινε το ασκοράρι πρώτος και 3.40 λανέβη και πήγε 3.65 το ασκοράρι anytime. Anytime. Και διπλό το είχαμε δώσει εμείς, ναι. Ωραία, βέβαια. Και γενικά, εντάξει, εγώ σημείο στον Ολυμπιακό δεν δίνω για γούρια, δεν το έγραψα. Ούτε στη μάνα μου δεν δίνω, άμα να πεις τι θα γίνει στο μάτς. Λοιπόν, αλλά γενικά, εντάξει, τώρα μπορεί σε κάποιους να φανεί ότι ευλογούμε τα γένεια μας, αλλά από τη μία, ναι, θα υπάρξουν και μέρες στις οποίες μπορεί να μην με πετύχεις ούτε το λίγοντα. Σωστή. Εννοείται, στοίχημα είναι αυτό. Έτσι, δηλαδή να μην το ξέρουμε, δηλαδή δεν θα το έχουμε ζήσει ή δεν θα το ξαναζήσουμε. Ναι. Αλλά από την άλλη, με πάει πάρα πολύ με τους anytime scorers. Ναι, αλλά πες εδώ πέρα. Ναι, anytime scorers, σωστά. Και πες όμως, γιατί το γούρι ποιο είναι, ότι όταν μιλάμε στο τηλέφωνο τα βγάζεις. Αυτό είναι εκπληκτικό. Και να ξέρεις ότι θα σε πάρω την Κυριακή ένα τηλέφωνο. Μπορεί να ταξιδεύεις, δεν ξέρω τι μπορεί να κάνει. Όχι, αύριο το Σάββατο θα ταξιδεύω, ναι. Ωραία, Κυριακή θα σε πάρω ένα τηλέφωνο πριν πάω, γιατί θα παίξω και ένα τζόκερ που δείτε 2%. Α, τέλεια, πάρε με. Αλλά μη μου πεις ότι είμαι εδώ να παίξω τζόκερ. Δηλαδή, ας το φλού. Ότι πήρα να δω τι κάνεις. Ναι, τι κάνεις και τέτοια. Γιατί γενικά έχεις εκπληκτικό 5 στα 5. Όποτε μου λέμε στο τηλέφωνο, δηλαδή πηγαίνουμε τρένο. Όχι, με τους κόρες που έλεγα, δηλαδή, γιατί και το έγραψα κιόλας και στο Bet.com. Θα πρέπει να καταλάβουν και οι αναγνώστες ότι δεν είναι ότι πρέπει να διαβάζεις όλη τη στήλη. Όχι μόνο το να μπαίνεις κάτω να δεις τι προβλέπει ο κάθε tipster και τι μπορεί να δίνει ο εγώ, τι μπορεί να δίνει ένα άλλο παιδί, τι μπορεί να δίνει εσύ ή οποιοδήποτε. Να διαβάζεις αφενός το σκεπτικό, εάν συμφωνείς με το σκεπτικό. Ωραία, γιατί μπορεί κάποιος να πει ότι δεν συμφωνώ εγώ με αυτά που λέει τώρα ο αντίπας. Ο αντίπας είναι πιωμένος. Το βλέπω αλλιώς το μάτσο, παιδί μου, δεν το βλέπω έτσι. Ας πούμε,
στο πρώτο παιχνίδι με την Εύση, εγώ είχα πει ότι για ένα μισό ρε αξίζει ο Καμαρά, ποιο είμαι εδώ. Το ένα έδινε 5 και όλο 8. Πέρασε το 5. Στο δεύτερο έβλεπα τον Μασούρα, αλλά δεν έβλεπα τον Μασούρα γιατί τον είδα στον ύπνο μου και ότι λέω θα τον βάλει ο Γιώργης. Δεν είδα τον βάλει ο Γιώργης, γιατί ο Ολυμπιακός έπαιζε με τον Χασάν στην κορυφή, τον Μασούρα και τον Βαλμπουενά. Ο Βαλμπουενά μπορεί να κάνει χίλια πράγματα στο γήπεδο, αλλά δεν σκοράρει. Και ο Χασάνος, όχι αν ακούγεται περίεργο, σκοράρει περισσότερο όταν μπαίνει αλλαγή παρά βασικός. Και οπότε ποιος θα το βάλει. Ναι. Ισχύει αυτό. Ισχύει. Γιατί και ο Χασάν είχε ευκαιρία να βάλει γκολ, αν θυμάμαι καλά, στο δεύτερο. Ναι, είχε, αλλά σου λέω, αν το Χασάν μπορεί να βάλει ως βασικός προς Θεού, αλλά άμα μπαίνει αλλαγή, είναι λεφτά στην τράπεζα. Ναι. Ισχύει. Βέβαια, αυτό το καλό που έχεις με τους σκόρερ έχει επεκταθεί και σε άλλες ομάδες. Δηλαδή, είδα χθες ότι έπιασε και το Μάνταλο να σκοράρει. Ναι, το δύο δεν θα. Μα το τι λέω, στο τέλος θα λέω ποιο θα σκοράρει στο Μάνταλο, θα παίζει με σημείο. Να σου πω, το κάζο της ΑΕΚ έτσι, σε μεγαλύτερο βαθμό και σε λιγότερο βαθμό του Άρη, γιατί ο Άρης το πάλεψε μέχρι το τέλος, είχε και την κόκκινη, είχε διαμαρτύρια για διαιτησία, είναι ένας διαφορετικός αποκλεισμός. Έχει θορυβήσει κάπως τους ανθρώπους του Ολυμπιακού ή είναι αυτό που φαίνεται ότι ο Ολυμπιακός είναι σε ένα άλλο επίπεδο και έχει σχέση και με τη δήλωση του Μάρτινς ότι εμείς πηγαίνουμε ανεξαρτήτως απουσιών ή προβλημάτων, πάντα για να κερδίζουμε με τέτοιες ομάδες. Όχι, πηγαίνει ο Ολυμπιακός, δεν κοιτάζει ας πούμε το τι θα κάνει η ΑΕΚ, το τι μπορεί να κάνει ο Άρης. Αυτό που προβληματίζει στην όλη κατάσταση είναι ότι ο αποκλεισμός των δύο ομάδων είναι ότι στερεί βαθμούς από την Ελλάδα. Mm-hmm. Στο τέλος, Θοδωρή, θα παίζουμε Μάιο. Ναι, έχει και χειρότερο, σωστά το λες. Γιατί αυτές οι ομάδες που έπαιξε ο Άρης και η ΑΕΚ είχαν ξεκινήσει ήδη ένα γύρο πριν. Επίσης, για τη βαθμολογία και των δύο ομάδων, ας πούμε για την ΑΕΚ, η ΑΕΚ τώρα για τα επόμενα 5 χρόνια θα κουβαλά μία χρονιά με ελάχιστους βαθμούς, τη νίκη που έκανε χθες. Ναι. Τραγικό. Δηλαδή, θα φύγουν χρονίες που έχει μαζέψει βαθμούς στην Ευρώπη, όπου πράγμα που σημαίνει ότι θα είναι συνέχεια στους αδύναμους. Δηλαδή θα φτάσουμε σε ένα σημείο όπως ήμασταν πριν περίπου 20 χρόνια, από ό,τι θυμάμαι, που θα πρέπει να κάνουμε υπερβάσεις, δηλαδή εμείς θα είμαστε μικρές ομάδες και θα είμαστε αδύναμοι και θα πρέπει να αποκλείουμε δυνατούς για να ανεβαίνουμε στο ranking. Αυτό θα γίνει όπως γινόταν και παλιά, έτσι. Εγώ ειλικρινά δεν μπορώ να καταλάβω κάποια πράγματα. Εγώ δεν θεωρώ ότι το επίπεδο του ελληνικού πρωταθλήματος και των ελληνικών ομάδων είναι για να μένει έξω ο Άρης από την Γκόλο Κοβαλίγκα, όπως λέγανε αυτοί, από την Ουκρανία, ή να μένει ο Όφη έξω από τον Απόλλων Λεμεσού, γιατί πάμε και στα περσινά. Ναι. Ή ας πούμε τώρα η ΑΕΚ να μένει έξω από τη Βελέζ, που αν δεν ήταν από εκεί, δεν είσαι άνθρωπος αυτή την ομάδα. Ναι. Λοιπόν, κάποιο πρόβλημα φταίει, ότι ή δεν γίνεται η σωστή δουλειά, ή δεν γίνονται οι σωστές επιλογές. Δεν μπορεί, ας πούμε, ο Άρης που ξέρεις ότι έχεις επιθετικό πρόβλημα να μην ψάξεις να βρεις το πρώτο πράγμα που σε ενδιαφέρει να πάρεις ένα σεντερφόρ. Όπως επίσης στον Άρη, αφού πάει το μάτσο 120 και με παίχνει λιγότερο, δεν γίνεται στην τελευταία φάση στον γκολ που βάζει η Αστάνα να είναι άμυνα φρουφρούδια ρόμπατα, εκεί πρέπει να δαγκώνει η άμυνα. Ναι. Στο 120, θα πεις αδράσεις, θα το πάω στα πέναλτι. Ναι, η ΑΕΚ, αφού δεν τη μπήκαν οι ευκαιρίες στην αρχή, αφού δεν έφαγε γκολ, γιατί είχαν και δύο ευκαιρίες οι φιλοξενούμενοι, βάζει στον γκολ 98, έχει πάρει όλη την ψυχολογία και οι άλλοι έχουν γονατίσει. Και εγώ περίμενα ότι το λογικό που θα έκανε η ΑΕΚ ήταν να μπει πάρα πολύ δυνατά στο ξεκίνημα της παρατασής και να καθαρίσει το παιχνίδι. Δεν μπήκε, έχασε μια ευκαιρία ο Ανσαριφάτ, και μετά δεν έκανε τίποτα. Όσο λοιπόν περνούσε η ώρα, οι Βόσνοι άρχισαν πάλι να πιστεύουν ότι θα το πάμε στα πέναλτι. Το πήγαν στα πέναλτι, φυλάκια. Και στα πέναλτι. Να βρει τώρα τι γίνεται. Όχι μόνο το πήγαν στα πέναλτι, είχαν και προβάδισμα. Είχε και προβάδισμα έξω πέναλτι και το έχασε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, στα του Ολυμπιακού, τι εστί Λουτογκόρετς πλέον. Γιατί η Λουτογκόρετς νομίζω στο παρελθόν έχει αγωνιστεί και ο Μίλος Τσάμπιονς Λιγκ, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, κοίτα, όχι, δεν κάνει. Κοίτα, η Λουτογκόρετς είναι η μόνη μου πρωταθλήτρια Βουλγαρία. Είναι γενικά έχει και αρκετούς ξένους στο ρόστερ της. Κόντρα στη Μούρα δεν πέρασε και τόσο εύκολα. Mm-hmm. Δηλαδή στο πρώτο μάτς ήταν 0-0 και στο 84, αν δεν κάνω λάθος, η Μούρα είχε δοκάρει. Για να έπαιρναν οι Σλοβαίνοι τη νίκη και στο δεύτερο του ισοφάρισαν. Τώρα δεν έγινε 1-1 με ένα γκολ παιδική χαρά στην άμυνα. Ελπίζω να δείξουν το ίδιο πρόσωπο και στα μάτς με τον Ολυμπιακό η αμυντική. Mm-hmm. Γενικά έχει ποιότητα από τη μέση και μπροστά. Ο Ολυμπιακός είναι το φαβορί, γιατί ο Ολυμπιακός είναι όχι απλά είναι καλύτερη ομάδα, είναι και σοβαρή ομάδα. Αυτό είναι το προσόν του Ολυμπιακού. Αυτό είναι το πολύ βασικό.
Ιούλιο μήνα ή τώρα αρχές Αυγούστου. Αρχές Αυγούστου πρέπει να είσαι σοβαρός. Ας πούμε, πολλές φορές και στις εκπομπές επικοινωνία το βράδυ θα μου πει κάποιος, θα μου γκρινιάξει το ένα το άλλο, ότι δεν παίζουμε μπάλα, δεν κάνουμε, δεν ράνουμε και τι εικόνα ήταν αυτή. Αν οι ομάδες πετάγανε τον Ιούλιο, να, τι έπρεπε να κάνουν το Δεκέμβριο, θα είναι στο διάστημα από πλευράς απόδοση, δεν γίνεται. Συμφωνώ απόλυτα και αυτό καταδεικνύεται και αποδεικνύεται και από το πώς παίζουν οι παίκτες που έρχονται τον πάγκο. Δηλαδή, ο Μάρκοβιτς, εμένα μου έχει κάνει εντύπωση αυτός ο παίκτης που μπήκε τώρα δύο παιχνίδια και είναι σαν να ήταν χρόνια στον Ολυμπιακό. Μα αυτό συμβαίνει. Ναι. Μπαίνεις όταν μια ομάδα λειτουργεί σωστά, έχει ποδοσφαιρική λογική και βγάζει και υγεία, οποιοσδήποτε καλός παίκτης θα μπει, θα αρχίσει να παίζει. Σε αρχίζει να παίζει σιγά σιγά. Μπορεί κάποιος να έχει ένα πρόβλημα προσαρμογής και να μην έχει δείξει το πραγματικό πρόσωπο και να μην πιάσει ποτέ. Συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, υπάρχουν περιπτώσεις παικτών οι οποίοι παίζουν μόνο σε μια ομάδα. Ή μπορεί να λες έφυγε από εμάς και πόσο καλό γίνεται και έχει πάει εκεί και βάζει ένα γκολ μετά το άλλο. Λοιπόν, απλά στον Ολυμπιακό του σε πολύ μεγάλο ποσοστό, επειδή είναι δουλεμένη η ομάδα, ο καθένας έχει το ρόλο του. Έχει το ρόλο του. Οπότε όποιο θα πει. Ξέρει τι πρέπει να κάνει, που το βαθαίνει ο Μαρτίνς. Ναι. Δουλεύουν στις προπονήσεις. Όταν λέει ο Μαρτίνς ότι δουλέψαμε μια εβδομάδα πολύ σκληρά για το συγκεκριμένο παιχνίδι, δεν το λέει για τα μάτια του κόσμου. Ναι. Και είναι πολύ σημαντικό, Ηρακλή, ότι ο Ολυμπιακός έχει για τέταρτη συνεχόμενη φορά τον ίδιο προπονητή. Δηλαδή δεν ξέρω πόσα χρόνια έχει να γίνει αυτό. Νομίζω από τον Μπάγερ δεν ξέρω. Ναι, και δεν θυμάμαι αν ήταν και τέσσερα μπάγκερ. Ναι, σωστό, σωστό και αυτό. Σωστό και αυτό. Την πρώτη του, στη δεύτερη θητεία, όχι, μιλάμε για την πρώτη θητεία. Για την πρώτη θητεία. Αυτό είναι που είπα πριν εγώ για ποδοσφαιρική λογική. Εάν έχεις έναν προπονητή τον οποίο ή οποιαδήποτε ομάδα θεωρεί ότι ή βλέπει ότι γίνεται σωστή δουλειά, ότι η ομάδα βελτιώνεται, ακόμα και να μην πάρει τίτλο, γιατί και την πίεση που υπάρχει στον οργανισμό του Ολυμπιακού. Έτσι έγινε την πρώτη χρονιά με τον Μάρτινς που δεν πήρε τίτλο και το στήριξε. Δεν πήρε τίποτα και το κράτησε. Ναι. Αυτή ήταν η μεγαλύτερη κίνηση που μπορούσε να είχε κάνει δείξει στον Ολυμπιακό από το να έφερε δύο παιχταράδες με 10 εκατομμύρια το καθένα. Όσο και αν ακούγεται υπερβολικό, κράτησε έναν προπονητή που έχει τη φιλοσοφία του. Θα κάνει λάθη. Ναι, μπορεί να διαβάσει ένα μας λάθος. Μπορεί να κάνει μια αλλαγή που να μην του βγει. Βεβαίως μέσα στο παιχνίδι. Μπορεί να χάσει και ένα τελικό όπως έγινε πέρσι με τον τελικό. Βέβαια. Με τον Πάουκ. Απλά τι γίνεται. Βάζεις όλη τη χρονιά όμως και βλέπεις ότι με το συγκεκριμένο υπάρχουν παίκτες που έχουν βελτιωθεί, η ομάδα είναι σοβαρή. Αν καταφέρει ο Ολυμπιακός βήμα-βήμα τώρα και καταφέρει να ξαναμπεί στους ομίλους, δεν είναι εύκολα πράγματα. Και μπορεί να σου πει κάποιο, άσερα, μπήμα με την Εύτσι παίζατε. Δεν είναι με την Εύτσι. Άμα σου πούν στραβού 40 και λείπουν 8 παίκτες. Συνολικά λείπαν 11, αλλά εγώ σου λέω ότι να λείψανε 8 βασικά γρανάζια. Και εδώ να σου βάλω ο Κρίσινς, ο οποίος είναι ένα ρομαντικό τερματοφύλακα. Αλλά είναι η δουλειά του Μαρτίνς, βγαίνει συνέχεια στο γήπεδο. Ο Ολυμπιακός είναι σοβαρός. Με τη σοβαρότητα λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι θα κοιτάξει να αποκτήσει προβάδισμα από το πρώτο παιχνίδι, έτσι ώστε να περάσει με τον Κόρετς και μετά, βλέποντας και χάρτες, όταν είναι λίγο πιο γνωστές οι ομάδες, είναι λίγο και πιο δυνατές, όπως μπορεί να είναι η Μπρόντμπι, όπως μπορεί να είναι η Κλουζ. Εντάξει, τώρα θα δούμε τι. Πάλι δεν είναι μεγαθύρια, έτσι. Δηλαδή ο Ολυμπιακός έχει, αν είναι σοβαρός όπως είναι και μας έχει συνηθίσει τα τελευταία χρόνια στην Ευρώπη. Είναι στο χέρι του να περάσει ο ομίλους για ακόμα μια χρονιά. Εντάξει, σου λέω, απλά το βλέπουν και καλά κάνουν στον Ολυμπιακό αντίπαλο. Αντίπαλο. Ήταν η Νεύτσι, τώρα είναι η Λιντομπόρετς. Θα δουλέψει πάνω σε αυτό ο Μαρτίνς. Σίγουρα την Νεύτσι θα τη δουν. Θεωρείς θετικό ότι είναι το πρώτο παιχνίδι εντός έδρας? Θεωρώ πια ότι δεν πολύ παίζει ρόλο αυτό. Δεν πολύ παίζει, γιατί έχει καταργηθεί και το εκτός έδρας γκολ. Ναι, πια δεν πολύ παίζει ρόλο. Και νομίζω ότι η εικόνα του μάτς θα είναι η Λουντογκόρετς να ψάχνει να βάλει την κόντρα. Δεν ξέρω τι θα κάνεις με το Καραϊσκάκη, αλλά και αν και δούμε τι αποτέλεσμα θα είναι στο πρώτο μάτς που εύχομαι να είναι νίκη του Ολυμπιακού. Μετά στο δεύτερο θα είναι πιο εύκολο για τους πρωταθλητές να μπορέσουν να βγάλουν κόντρες. Λοιπόν, να σε ενημερώσω εδώ ότι στο στοίχημα βλέπω το σετ των αποδόσεων. 1,75 παίζει το άσο του Ολυμπιακού, 3,15 το Χ και 6,10 το διπλό των Βούλγαρων. 2,18 το over, under 1,70, goal 1,95 και ενώ goal 1,80. Εμείς στη Ρακλή θα πάμε με τον άσο, 1,75. Εντάξει, δεν είναι μεγάλη απόδοση, αλλά θεωρώ ότι είναι εκεί 1,75, 1,80 τώρα και την Τρίτη που είναι 10 η ώρα το match. 10 η ώρα δεν είναι?
Ναι, ναι. Μπορεί... Είναι και αυτό το όρο τη ζέστη εκεί, άλλο γι' αυτό. Ναι, ναι. Είναι και η ζέστη ναι, το καλοκαίρι. Ναι, άστο, άστο, ναι. Ναι, αλλά δεν μου είπε εμένα τα ωραία. Ναι. Παίχτε δεν μου είπε. Παίχτε, παίχτε, θέλει παίχτε, ε. Ναι, μα παίχτε τώρα, ναι. Τώρα τα ένα βέβαια. Ναι, ναι, αφού λοιπόν. Οι παίχτε μα πηγαίνουν. Α, δεν έχουν βγει ακόμα. Μόνο να δώσει assist έχει Βαλμπουενά 3. Δεν έχουν βγει ακόμα. Αυτά θα βγουν λογικά τις επόμενες μέρες. Ναι. Θα βγουν, βγάζει ο Στοίχημαν πάρα πολλά ειδικά. Αλλά είναι λίγο νωρίς ακόμα. Οπότε εντάξει, καλά, όμως θέλω να τα γράψουμε. Θα τα διαβάσει τα παιδιά στο Bet.com. Σωστό, σωστό. Να πούμε εδώ ότι η Ηρακλής κάνει και καθημερινή εκπομπή στο Sport FM 12 με 2 με τον Διονύση Δεσίλα, ο οποίος Διονύσης όμως τώρα είναι στην αποστολή του Παναθηναϊκού στο εξωτερικό. Ο Διονύσης Δεσίλας ψάχνει πάπλωμα. Ναι. Όχι για δύο άτομα, για μόνος του. Για τον απλούστατο τον λόγο ότι στους 16 βαθμούς κρυώνω. Δεν αντέχω, μιλή, δεν αντέχω. Πάρα πολύ κρύο. 16 βαθμούς, αδερφέ, έχει κρύο. Πηγαίνει κάτι βόλτες το βράδυ σε μια λίμνη. Ναι. Είναι μόνος του εκεί. Ναι, πιστεύω θα τον ψάχνουμε κάποια στιγμή. Και τότε βγαίνει στη Μουλή να το κλείσουμε μία ώρα, να μην κάνεις περισσότερο στην εκπομπή, γιατί έχει κρύο. Έχει κρύο, έχει κρύο. Φίλε, δεν αντέχω, δεν αντέχω. Στους 16 βαθμούς. Δηλαδή στους 6 δεν ξέρω τι μπορεί να γίνεται. Στους 6, άστο. Ναι, στους 6 θα είναι σαν και αυτό, σαν το. Πώς το λένε, Game of Thrones. Θα φοράει κάτι γούνες από πάνω. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να θυμίσουμε εδώ στους φίλους που δεν το ξέρουν ότι αρθρογραφείς καθημερινά στο bethome.gr για στοίχημα και όπως είπα και στο Sport FM μπορεί να σε ακούνε 12 με 2 το βράδυ. Καλή επιτυχία στον Ολυμπιακό, καλή επιτυχία και στον ΠΑΟΚ, γιατί αυτές είναι οι δύο μοναδικές ελληνικές ομάδες που πρέπει να παίξουν και για τους άλλους δύο που αποκλείστηκαν, να φέρουν βαθμούς. Μπας και σώσουμε την παρτίδα, αν και το βλέπω δύσκολο. Τρομερό ρε φίλε, δηλαδή Αύγουστο μήνα έχουν μείνει δύο ομάδες. Απίστευτο, απίστευτο. Τι να πεις. Δεν πειράζει, τουλάχιστον να πάει καλά ο Ολυμπιακός και ο ΠΑΟΚ. Ευχαριστούμε πολύ, Ηρακλή. Και εγώ καλά να περάσει στη Βουλγαρία και να προσέχει τις κακοτοπιές εκεί πέρα, έτσι. Ναι, μπορεί τώρα συνηθισμένο να πούμε στα χιόνια. Έτσι. Έγινε. Έγινε. Φιλιά, καλή συνέχεια. Τσαο, λοιπόν, αυτό ήταν και το βίντεο του Ολυμπιακού με τον φίλο Ηρακλή Αντίπα. Πάντα χαιρόμαστε να τον ακούμε. Είναι, δηλαδή από την πρώτη στιγμή που το γνωρίσαμε έχουμε κολλήσει τόσο πολύ, έχουμε δέσει τόσο πολύ που όπως βλέπετε με παίρνει κάθε μέρα τηλέφωνο για να βγουν τα προγνωστικά. Εσείς να το βλέπετε αυτό που με λέτε γκαντεμόσαυρα. Έτσι, ο Ηρακλής Αντίπας έχει άλλη άποψη παιδιά, γι' αυτό πρέπει να το διαβάζετε στο bethome.gr για να πηγαίνετε ταμείο και να πιάνετε και πρώτο σκόρερ και όλα αυτά τα όνειρα τα ωραία που βλέπει καθημερινά. Λοιπόν, ξαναφιξάρω το προγνωστικό. Ολυμπιακός Λουντογκόρετς είναι την Τρίτη 10 η ώρα το μάτς. Είναι για τον τρίτο προγραμματικό γύρο του Champions League. Θα πάμε με τον Άσο σε απόδοση 1,75-1,80. Ελπίζουμε να ανέβει έτσι και τις τελευταίες μέρες. Όσοι θέλετε να περιμένετε και να μπείτε την ανήμερα, μήπως έχει με αυξηθεί ο Άσος να τον πάρετε καλύτερα, στο stoichiman.gr. Φυσικά για όλα όσα θέλετε να διαβάσετε και για αυτό το παιχνίδι και για όλα τα παιχνίδια του Champions League και για το Conference League και για το Europa League και για όλα τα αθλήματα και για τα πάντα όλα που λένε δηλαδή, www.betarades.gr. Και αν θέλετε να κάνετε εγγραφή σε κάποια στοιχηματική και είστε πάνω από 21 ετών, μπαίνετε και την κάνετε από τα banner του Betarades για να έχουμε κι εμείς μετά τη δυνατότητα. Αν μας στείλετε ένα μήνυμα και μου πείτε ρε Τέο, έχει αυτό το πρόβλημα. Έχω αυτό το πρόβλημα τη στοιχηματική. Μπορείς να με βοηθήσεις. Θα σου πω, φίλε, έχεις κάνει γραφή μέσα από τον Πεταράδες. Γιατί άμα δεν έχεις κάνει μέσα από τον Πεταράδες, δεν μπορώ να πάω εγώ να πω στοιχηματική. Είναι ένας φίλος, θέλει να το βοηθήσει. Θα μου πει και εσένα τι λόγος σου πέφτει. Ενώ άμα έχεις κάνει γραφή μέσα από τον Πεταράδες, θα πω μου πέφτει λόγος γιατί έχει κάνει γραφή μέσα από τον Πεταράδες και είναι αναγνώστης και τηλεθεατής του Πεταράδες.gr. Κάνε και ένα subscribe, αφού φτάσαμε ως εδώ που τα είπαμε όλα. Κάνε και ένα subscribe, δεν σου πέφτει κόπος. Αν δεν έχει, δηλαδή είναι ντροπή να μην έχεις κάνει μέχρι τώρα. Αλλά άμα δεν έχεις κάνει, θα το παραβλέψουμε αν κάνεις τώρα. Λοιπόν, κάνεις τώρα. Mm-hmm. Κάνε τώρα. Σήκω από καναπέ, διβάνι, στρώμα, καρέκλα, πολυθρόνα και πήγαινε κάνε subscribe. Αν μας βλέπεις από την τηλεόραση, είναι πιο εύκολο. Σταματάς το βίντεο, πας κάνεις subscribe και συνεχίζεις μετά το βίντεο. Λοιπόν, αυτά από μένα. Καλή συνέχεια.